ήταν πιο ωραίο. Θα χάλαγα το σατράκι και θα έκλαιγα μετά. Οπότε... Εντάξει, τι να σου πω. Έτσι όμως δεν φαίνεται ένα oversize πράγμα. Φαίνεται, μα δεν φαίνεται oversize αυτό. Ένα τεράστιο σοκάκι. Δηλαδή είναι κάτι παραπάνω από oversize. Και επειδή νομίζω είσαι αυτό μήνυμα διαφωνώ. στο στυλ σου, επειδή είσαι μήνυμα. Τι συστήματα ασφαλείας πρέπει να έχει. Υπάρχει ένας γενικός κανονισμός κυκλοφορίας. Τι συστήματα ασφαλείας πρέπει να έχει. Αν έχουν βγάλει κάποιο συμπέρασμα, μπορούν να το εκφράσουν. Υπάρχει ένα τέτοιο. Ωραία. Είναι δύσκολο όλο αυτό να γίνει σε μια θεατρική σκηνή, δεν είναι? Πιο απ' όλα. Το να ξετυλίξει όλο αυτό το κουβάρι του μυστηρίου σε ένα περιορισμένο χώρο. Θέλουμε. Φανταστείτε για τουαλέτα είτε για να σταματήσω οτιδήποτε. Έχω φανταστείτε ειδικά πλέγματα που δεν αφήνουν τα ζώα να μπουν μέσα στο δρόμο. Έχει εποπτεία, έχει πολλά πράγματα. Δεν έχουμε, εντάξει. Με πείσατε, δεν έχουμε. Ναι, όπως το ασφαλτικό, όπως η κλίση. Σε πολλά σημεία γίνεται δουλειά, δεν λέω ότι δεν γίνεται προς Θεού και δεν θα το παραβλέψω αυτό. Αλλά σίγουρα όμως έχουμε να λέμε πολλά για να πούμε ότι μιλάμε για αυτοκινητόδρομο. Αυτοκινητόδρομο δούμε στην υπόλοιπη Ελλάδα. Που έχουμε και πάρα πολύ καλούς και σύγχρονους αυτοκινητόδρομους. Και δεν εννοώ ότι είναι με διόδια, έτσι. Πέρα από αυτό και ο κριτικός.